Είναι ο κύριος Τσαουσίδης, επιμελητής του νοσοκομείου Γιώργος Παπα-Νικολάου της Θεσσαλονίκης, ο οποίος θα μας μιλήσει για την αντιμετώπιση της οξείας καρδιακής ανεπάρκειας. Ευχαριστώ, κύριε Σταυράτη. Καλημέρα και από εμένα. Ευχαριστώ πολύ την Οργανωτική Επιτροπή και τον κύριο Ζαρέφη, τον διευθυντή μου, για την πολύ τιμητική πρόσκληση. Το θέμα μας λοιπόν είναι η αντιμετώπιση της οξείας καρδιακής ανεπάρκειας. Λίγα επιδημιολογικά στοιχεία. Η οξεία καρδιακή ανεπάρκεια αποτελεί πρώτη αιτία νοσηλείας στους ασθενείς άνω των 65 ετών, ενώ η οξεία απορρίθμιση ή πρωτοδιαγνωστήσα καρδιακή ανεπάρκεια συχνότερη αιτία, με την ενδονοσοκομιακή θνητότητα να φτάνει 4-12% και σε κάποιες περιπτώσεις 20-25%. Όλοι ξέρουμε ότι ένας ασθενής που έρχεται στο νοσοκομείο, συμφορημένος, με πολλά άλλα προβλήματα που θα μπορούσαν να συνυπάρχουν είτε σε επίπεδο λίμωξης είτε αναπνευστικής ανεπάρκειας, θα καταλήξουν σε πολύ μεγάλο ποσοστό σε εισαγωγή, καθώς δεν προλαβαίνουμε είτε να τον αποφορτίσουμε είτε να ρυθμίσουμε όλους τους παράγοντες. Το ποσοστό αυτό ξεπερνάει το 80% από ό,τι φαίνεται, είτε σε μεγάλα είτε σε μικρότερα επαρχιακά νοσοκομεία. Όταν έρχεται λοιπόν ο ασθενής, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε αν είναι σε σοκ και αν έχει αναπνευστική ανεπάρκεια, οπότε να προχωρήσουμε άμεσα σε φαρμακευτική θεραπεία και αναπνευστική υποστήριξη. Διαφορετικά, προσπαθούμε να ξεκαθαρίσουμε λίγο ποια ήταν η αιτία που τον έφερα εδώ. Αν είναι ένα οξύ στεφάνιο σύνδρομο, είναι υπέρταση, είναι αριθμία, είναι πνευμονική εμβολή, είναι λίμωξη, όπως γνωρίζουμε. Από την αρχή όμως θα πρέπει να θέσουμε κάποιους θεραπευτικούς στόχους. Αυτοί χωρίζονται σε πρώτο χρόνο να τον αποφορτίσουμε τον ασθενή, να τον βάλουμε στη ΜΕΘ, να προσπαθήσουμε να χορηγήσουμε φάρμακα που θα τον αποφορτίσουν αφενός και θα προστατεύσουμε τα όργανα αφετέρου. Σε δεύτερο χρόνο να προσπαθήσουμε να κάνουμε βέλτιστη την φαρμακευτική μας αγωγή και να αποφασίσουμε αυτός ο ασθενής πώς θα βγει, με τι αγωγή και με τι πλάνο. Βασικό λοιπόν στοιχείο για την αντιμετώπιση του ασθενούς είναι η αξιολόγηση της συμφόρησης. Αυτή, σαν πρώτο επίπεδο, μπορούμε να πούμε ότι είναι η φυσική εξέταση, όπως ξέρουμε, με την ακρόαση, με τους τρίζοντες, με την εκτίμηση των ειδημάτων, περιφερικών, της κεντρικής βλεπικής πίεσης. Το καρδιογράφημα μας βοηθάει πάρα πολύ, με τα B-lines που έχουν μπει πιο πρόσφατα, το ε τόνος, την ταχύτητα στην τριγλόχυνα, την κάτω κύλη φλέβα. Τα νετριουρητικά πεπτίδια επίσης πολύ σημαντικά, μεγάλη βοήθεια και σε κάποιες περιπτώσεις οι καθητήρες Van Gans. Οι προηγούμενες οδηγίες είχαν στηριχτεί κυρίως σε αυτή την ταξινόμηση, στις 4 δηλαδή κατηγορίες, ανάλογα τη συμφόρηση και την υποάρτευση που έχει ο ασθενής. Με το warm wet να φτάνει το 50% των ασθενείς δηλαδή οι οποίοι είναι συμφορημένοι με καλές όμως πιέσεις. Το cold wet σε ασθενείς που έχουν ουσιαστικά που είναι συμφορημένοι με υποδυναμική όμως αστάθεια. Το warm and dry μέχρι 25% σε ασθενείς οι οποίοι δεν είναι συμφορημένοι, έχουν καλή πίεση, μπορούμε να πούμε, συνήθως αριθμολογικοί ασθενείς. Και cold and dry, πιο δύσκολες περιπτώσεις που έχουν υποάρδευση και παράλληλα δεν είναι και συμφορημένοι. Οι νεότερες οδηγίες, ενώ αναφέρουν τους ίδιους διαχωρισμούς, βασίζονται κυρίως στα κλινικά πρότυπα, δηλαδή στην οξεία απορρίθμισης καρδιακής ανεπάρκειας, που καλύπτει ένα ποσοστό 80% των ασθενών, το οξύ πνευμονικό είδημα, η ανεπάρκεια της δεξιάς κοιλίας και το καρδιογενές σοκ. Στις τρεις πρώτες κατηγορίες, πρώτο φάρμακο είναι το διουρητικό, ενώ το καρδιογενές σοκ προσπαθούμε να υποστηρίξουμε αιμοδυναμικά τον ασθενή με ενότροπα φάρμακα. Συγκεντρωτικά λοιπόν, τα φάρμακα που έχουμε στη διάθεσή μας για οξεία καρδιακή ανεπάρκεια είναι το οξυγόνο, αν θεωρήσουμε στη φαρμακοθεραπεία, τα διουρητικά, τα αγγειοδιασταλτικά, τα ενότροπα και αγγειοσυπαστικά, οπιοειδή, αναφέρεται τη διγοξίνη και η θρομβολική προφύλαξη. Το οξυγόνο λοιπόν με έδειξη 1 σε ασθενείς που έχουν κάτω από 50% κορεσμό και κάτω από 60 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου στο ΠΟ2 και η δεσολύνωση προφανώς σε περιπτώσεις που δεν απαντάνε και ημιοεπιβατικός αερισμός σε ασθενείς που δεν απαντούν στην οξυγονοθεραπεία και παραμένουν με πάνω από 25 αναπνοές το λεπτό και κάτω από 50% κορεσμό. Τα διουρητικά όμως είναι ο θεμέλιος λίθος. Ξέρουμε πώς λειτουργούν πλέον, πού λειτουργούν και πρέπει να αποφασίσουμε ποια θα χρησιμοποιήσουμε.
Το φάρμακο εκλογής, το φάρμακο που χρησιμοποιούμε χρόνια, ξέρουμε και πώς λειτουργεί και πού λειτουργεί, και με ένδειξη 1 είναι τα θεωρητικά της αγκύλης. Η φουροσεμίδη που χρησιμοποιούμε κατά κύριο λόγο στα ελληνικά νοσοκομεία. Ο συνδυασμός σε ασθενείς που δεν απαντάνε με πρώτα τα θειαζιδικά είναι με ένδειξη 2α. Θα πρέπει όμως να ξέρουμε λίγο και τη φαρμακοκινητική της φουροσεμίδης που χρησιμοποιούμε κατά βάση εμείς. Δηλαδή, να ξέρουμε ότι 20 μιλιγκράμμ ενδοφλέβειας χορήγησης ισοδυναμούν με 40 μιλιγκράμμ περός χορήγησης. Γιατί η απορρόφηση που γίνεται στο στομάχι είναι το 50%. Επομένως, να ξέρουμε την ισοδυναμία. Αυτό έχει μεγάλη σημασία, γιατί όπως λένε οι οδηγίες, σε ένα ασθενή που μπαίνει στο νοσοκομείο θα πρέπει να ξέρουμε ότι χρησιμοποιούμε 1 έως 2 φορές τη δόση που έπαιρνε στο σπίτι. Οπότε να του δώσουμε τη σωστή δοσολογία. Αν ο ασθενής μας δεν απαντάει σε αυτές τις δόσεις, δούμε ότι μετά από ώρες δεν βγάζει τα ούρα που θέλουμε, διπλασιάζουμε τη δόση. Διπλασιάζουμε μέχρι τις μέγιστες δόσεις, μέχρι να φτάσουμε σε ένα σημείο που θα πρέπει να αλλάξουμε τη θεραπεία μας, να συνδυάσουμε τα διουρητικά. Πού βασιζόμαστε σε όλα αυτά στις οδηγίες που βασίζονται στη μελέτη Dose. Η Dose μας είπε ότι μπορούμε να κάνουμε είτε συνεχή έγχυση είτε μπόλους εγχύσεις, χωρίς να έχουμε σημαντικές διαφορές στο αποτέλεσμα. Βέβαια, φάνηκε ότι ότι τους βοηθάνε περισσότερο τους ασθενείς στη δύσπνοια, στην ανακούφιση συμπτωμάτων και στην αποβολή των υγρών η συνεχής χορήγηση σε μεταναλύσεις. Δεν ταιριάζουν όμως όλοι οι ασθενείς στο προφίλ των ασθενών της Dose. Σε μπόλους χορήγηση, κάθε επόμενη δόση φουροσεμίδης συνοδεύεται από μικρότερη ένταση νετριούρης σε ορισμένες περιπτώσεις. Αυτό γίνεται γιατί υπάρχει προσπάθεια του οργανισμού να αντισταθεί στην αφυδάτωση. Είναι ο μηχανισμός που συμμετέχει στην αντίσταση στα διουρητικά. Έτσι, θα πρέπει να ξέρουμε ότι πώς χορηγούμε το Lasix, πώς χορηγούμε τη φουροσεμίδη, γιατί ένα φάρμακο όπως το Lasix, το οποίο έχει χρόνο ημίσιας ζωής 1,5 ώρα, σημαίνει ότι σε 6 ώρες δεν έχουμε καθόλου φουροσεμίδη στο αίμα. Οπότε, αν χορηγήσουμε 1/2, σημαίνει ότι θα έχουμε μεγάλα κενά στη χορήγηση φουροσεμίδης. Σε κάποιες περιπτώσεις όμως έχουμε και ελάττωση του ρυθμού διούρησης, γιατί ενώ πετυχαίνουμε αρνητικό ισοζύγιο ύδατος, δεν πετυχαίνουμε αρνητικό ισοζύγιο νατρίου. Αυτό συμβαίνει γιατί σε ασθενείς με χρόνια χορήγηση φουροσεμίδης έχουμε την αντίσταση του νεφρού, ο οποίος αναπτύσσει υπερτροφία περιφερικά της αγκύλης του Χένλ, με αποτέλεσμα αυξημένη επαναρρόφηση του νατρίου. Στις περιπτώσεις αυτές, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να προσθέσουμε διουρητικό. Το διουρητικό που θα έχουμε σαν πρώτη επιλογή, σύμφωνα με τις οδηγίες, είναι τα θειαζιδικά διουρητικά, ενώ μπορούμε να προσθέσουμε σε δεύτερη γραμμή ακετονιζολαμίδι, αμυλωρίδι ή αλδοστερόνη και ανταγωνιστές MRA. Τα θειαζιδικά λοιπόν διουρητικά σε χρόνια χορήγηση διουρητικών έχουν πολύ ψηλή ένδειξη, καθώς και χορηγούνται σε ασθενείς που είναι σε υπερνατριαιμία. Ενώ η ακετονιζολαμίδι έχει ένδειξη σε ασθενείς με υπονατριαιμία, με υπότονη υπονατριαιμία. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι δεν απαντάνε ούτε σε αυτές τις χορηγήσεις, οπότε τι έχουμε? Να βάλουμε τον ασθενή στο φίλτρο, να βάλουμε τον ασθενή μας σε αιμοδίθηση. Παρ' όλα αυτά βέβαια φαίνεται ότι και αυτό δεν είναι πανάκια. Ασθενείς οι οποίοι έχουν μπει σε φίλτρο πάνε καλά τις πρώτες μέρες, ενώ όταν το φίλτρο παραμένει για πάνω από 4 μέρες στον ασθενή, τα αποτελέσματα φαίνεται ότι είναι μάλλον αντίθετα από τα προσδοκόμενα. Όσον αφορά τα αγκιοδιασταλτικά, σε ασθενείς που έχουν πάνω από 11 πίεση, η ένδειξη είναι 2β. Τα νητρόδι σαν πρώτης γραμμής, τα οποία φαίνεται ότι σε χορήγηση με φουροσεμίδη μειώνουν τις ανάγκες για μηχανικό αερισμό, μειώνουν το κίνδυνο εφράγματος, μειώνουν τα αντίθετα αποτελέσματα, αλλά δεν έχουμε μείωση της συνολικής θνητότητας. Το νητροπροσικό επίσης δεν το χρησιμοποιούμε τόσο συχνά, ενώ μπορεί σε πρώτο χρόνο να βοηθήσει όσον αφορά τον ασθενή μας, τον συγχωρεμένο ασθενή μας. Υπάρχει ο κίνδυνος και η αντένδειξη σε ασθενείς με πρόσφατο έμφραγμα του μυοκαρδίου. Όσον αφορά τα ινότροπα, εδώ είναι ο πίνακας όπως τον αναφέρει οι οδηγίες, οι κατευθυντήριες οδηγίες καρδιακής ανεπάρκειας. Χρησιμοποιούμε λοιπόν σε περιπτώσεις που έχουμε πίεση κάτω από 90 και έχουμε υποάρδευση σε σημαντικά ζωτικά όργανα.
Όσον αφορά λοιπόν τις οδηγίες, η ένδειξη είναι 2β στους ασθενείς αυτούς, όσον αφορά τα ενότροπα, ενώ από τα αγκιοσυσπαστικά 2β επίσης με την νορεπινεφρίνη να φαίνεται να έχει σημαντικότερη θέση. Ο λόγος που έχει πάρει σημαντικότερη θέση η νορεπινεφρίνη είναι η μελέτη αυτή, η οποία μελέτησε ουσιαστικά ασθενείς που ήταν σε σοκ, όχι μόνο καρδιογενούς και σηπτικού σοκ και υπογεμικού σοκ, και φάνηκαν ότι τα αποτελέσματα χρήσης νορεπινεφρίνης ήταν καλύτερα συγκριτικά με την ντοπαμίνη που χρησιμοποιούνταν τη δεκαετία του 80 και του 90 πολύ περισσότερο. Όσον αφορά άλλα φάρμακα, απαραίτητη είναι η χορήγηση αντιπικτικών για πρόληψη από θρομβοβολικό κίνδυνο, ενώ τα οπιοειδή δεν φαίνεται ότι είναι πρώτης γραμμής και ότι έχουν τόσο σημαντική θέση. Κάποια στιγμή μας βέβαια συνεχίζουν να μην πηγαίνουν καλά. Το επόμενο βήμα που μπορούμε να κάνουμε είναι η μηχανική υποστήριξη του κυκλοφορικού συστήματος. Όταν βλέπουμε ότι έχουμε αύξηση των γαλακτικών, μειωμένη καρδιακή παροχή, cardiac index κάτω από 2,2 και cardiac power output κάτω από 0,6, το επόμενο βήμα μπορεί να είναι η μηχανική υποστήριξη. Αυτό που έχουμε σαν βοήθεια στη μηχανική υποστήριξη είναι ο ενδοαρτικός ασκός, Impella, Tandem Heart και ECMO. Οι δύο αυτές μελέτες συνέκριναν τις μεθόδους. Φαίνεται από τις μελέτες ότι δεν υπάρχει συγκριτικό πλεονέκτημα, αρχικά τουλάχιστον για την ενδοαρτική αντλία, σε σχέση με την Impella, τις δύο μελέτες της κύριας του 12 και του 17. Πρόσφατες μελέτες έδειξαν ότι υπάρχει σημαντική βελτίωση, σημαντικά καλύτερα αποτελέσματα on top χρήσης Impella σε ECMO. Παρ' όλα αυτά, στις οδηγίες δεν είναι τόσο ξεκάθαρο. Μας δίνουν ένα περιθώριο να επιλέξουμε με τις ευρωπαϊκές καρδιολογικές να δίνουν σημαντική θέση στο ECMO. Με 2α λοιπόν ένδειξη για χορήγηση μηχανικής υποστήριξης, 2β για ενδοαρτική αντλία και σημειώνοντας ότι δεν χορηγείται σε επίπεδο ρουτίνας. Κλείνοντας λοιπόν, βασικά μηνύματα που πρέπει να περάσουμε είναι ότι πρέπει να κάνουμε ουσιαστικά να έχουμε στο νου μας τη διαχείριση του ασθενούς από την αρχή, ξεκινώντας στοχευμένα με διουρητικά, ανεβάζοντας τις δόσεις και προσθέτοντας καινούργια διουρητικά όταν δεν απαντάει, περνώντας σε νεφρό και σε περιπτώσεις που δεν υπάρχει απάντηση, η λύση που έχουμε πέρα από τα ενότροπα μετά καταλήγουμε σε μηχανική υποστήριξη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Τσαουσίδη. Ήταν πολύ εκτεταμένο έτσι κι αλλιώς το θέμα και ευχαριστούμε που καταφέρατε και το καλύψατε μέσα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Εγώ αυτό που θα ήθελα να τονίσω για την οξεία καρδιακή ανεπάρκεια είναι ότι σαφώς η διούρηση είναι το πρώτο μας όπλο. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι ότι αυτό που χρειάζεται ο ασθενής είναι τακτικούς επανελέγχους. Δηλαδή δεν τον βλέπουμε κάθε πρωί της επόμενης ημέρας, από πρωί σε πρωί κάθε μέρα, αλλά κάθε σχήμα, κάθε βήμα, όπως μας είπατε, διπλασιάζουμε τη δόση, προσθέτουμε θείας ειδικά. Όλα αυτά τα βήματα τα επανεκτιμούμε συνήθως μετά από 6 ώρες. Πρέπει να τα επανεκτιμούμε σε έναν ασθενή με οξεία καρδιακή ανεπάρκεια, προκειμένου να αποσυμφορηθεί γρήγορα. Και βέβαια τα αγκιοσυσπαστικά και τα ενότροπα, 2β κατηγορία, αλλά νομίζω στην καθημερινότητά μας. Μας έχουν βοηθήσει, μας έχουν βγάλει. Πάρα πολύ. Οι ασθενείς με οξεία καρδιακή ανεπάρκεια είναι πολύ και η καθημερινότητα δείχνει ότι τα χρησιμοποιούμε ευρέως παρά το ότι έχουν 2β ένδειξη. Κύριε Καμπουρίδη. Άδαμ, συγχαρητήρια. Πάρα πολύ καλός. Δύο σχόλια. Το πρώτο είναι ότι σε αυτούς τους αρρώστους πολλές φορές ο μη επεμβατικός μηχανικός αρισμός με τις BiPAP βοηθάει πολύ. Και να κάνω μια ερώτηση. Κύριε Γκελερή, εσείς που είστε και από τους παλαιότερους εδώ, θυμάστε ότι μας μαθαίνατε ότι αν πρέπει να χορηγήσουμε ένα φάρμακο στην οξεία καρδιακή ανεπάρκεια, αυτό να είναι η μορφίνη. Βλέπετε σιγά σιγά την αποκαθήλωση. Από το μοναδικό φάρμακο τώρα πλέον 3 κατηγορία. Να ρωτήσω κάτι και τι χρησιμοποιείτε στα περιστατικά. Ναι, όχι συχνά, αλλά σε περιπτώσεις το χρησιμοποιούμε. Αν αιμοδυναμικά δηλαδή ο ασθενής είναι σταθερός και θεωρούμε ότι μας παίρνει και από πίεση και από οξυγόνο, τον ανακουφίζει πολύ και ρίχνει την ταχύπνοια, του βοηθάει αρκετά. Αυτό ακριβώς. Και εμείς τη χρησιμοποιούμε και επειδή υπάρχει και η δυνατότητα της BiPAP, δεν το φοβόμαστε τόσο πολύ, μην ανεβάσει τα διοξίδια και οτιδήποτε άλλο. Κάποια ερώτηση από το κρατήριο, ο κύριος Γκελερής.
εισήγηση, αλλά έχω να κάνω μια ερώτηση. Αν έρθει ένας τέτοιος άρρωστος και έχει 20 πίεση και 130 σφίξ με κολπική μαρμαριγή, η διούρηση είναι το πρώτο φάρμακο? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Όχι, δεν είναι. Προφανώς είναι να ρίξουμε την πίεση και από εκεί πέρα, αν θεωρήσουμε ότι η κολπική μαρμαριγή είναι ο λόγος απορρίθμισης, θα χρειαστεί ανάταξη. Η αγγειοδιαστολή είναι εκεί. Ευχαριστούμε πολύ, Αδάμ. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση. Και να